Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Και στη σημερινή μας εκπομπή, καλεσμένος μας θα είναι ο κύριος Κοντογιάννης Θάνος, πλαστικός χειρουργός. Θα μας απαντήσει σε όλα μας τα ερωτήματα για τα νήματα. Κύριε Κοντογιάννη, χαίρετε. Γεια σας. Δική μου ευχαρίστηση που είμαι μαζί σας. Σίγουρα να ξέρετε ότι δεχόμαστε πάρα πολλά τηλέφωνα. Να μας ενημερώσετε για όλες μας τις ερωτήσεις, όπως κάναμε στην προηγούμενη εκπομπή που μιλήσαμε για τις ενέσιμες θεραπείες. Και έγινε χαμός. Εντάξει, τα είπαμε, θα τα ξαναλέμε και στην πορεία της εκπομπής. Πριν ξεκινήσουμε, εγώ θέλω να ενημερώσουμε τον κόσμο που μας παρακολουθεί ότι μπορεί να μπαίνει στο site και να ενημερώνεται για όλα μας τα θέματα. Και γιατρέ μου, νομίζω ο χρόνος είναι δικό σας να μας απαντήσετε για τα νήματα. Ναι. Τι είναι λοιπόν? Τα νήματα, για να μην χάνουμε χρόνο, είναι μία από τις πιο συχνές εφαρμογές που γίνεται πλέον τώρα στο ιατρείο του πλαστικού χειρουργού. Αρκετός κόσμος ασχολείται με το θέμα, θέλει να βελτιώσει την εικόνα του. Αυτά που προσφέρουν τα νήματα είναι αντιμετώπιση της χαλάρωσης. Τα διακρίνουμε σε δύο κατηγορίες. Είναι τα νήματα ανάρτησης ή lifting, τα οποία αντιμετωπίζουν τη χαλάρωση, και είναι και τα νήματα τα πιο απλά, που τα χρησιμοποιούμε σαν πλέγμα, είναι τα PDO, τα μονόχλωνα νήματα, τα απλά νήματα, τα οποία βελτιώνουν μια περιοχή η οποία έχει και αυτή χαλάρωση ή ρητίδες και βοηθάνε ώστε να φαίνεται πιο στρωτή, πιο τεντωμένη η συγκεκριμένη περιοχή. Γιατρέ μου, στην προηγούμενη εκπομπή είπαμε ότι το Botox είναι αυτό που τεντώνει, σωστά? Που, ναι. Ας το πούμε, θεραπεύει τη χαλάρωση. Ναι. Το ίδιο μας κάνουν και τα νήματα, από ό,τι καταλαβαίνω. Θα πρέπει λοιπόν εδώ να πούμε ότι το καλύτερο αποτέλεσμα στην πλαστική χειρουργική και μάλιστα στις θεραπείες ιατρίου είναι ο συνδυασμός θεραπείων. Μάλιστα. Μακάρι να μπορούσαμε. Μας είχατε πει και για το ιαλουρονικό. Ακριβώς. Έτσι, μακάρι να μπορούσαμε να συνδυάσουμε θεραπείες. Άλλο είναι το Botox βέβαια. Το Botox είναι ενέσιμη θεραπεία, η οποία βγάζει τα αποτελέσματα που έχουμε πει, τεντώνει μια περιοχή, βοηθάει συγκεκριμένες αισθητικές περιοχές ώστε να φαίνονται καλύτερες. Τώρα, άλλη είναι η ιδιότητα που έχουν τα νήματα, μπορούν όμως να συνδυαστούν και το Botox με τα νήματα, όπως επίσης τα νήματα μπορούν να συνδυαστούν και με το ιαλουρονικό, μπορεί να συνδυαστούν και με τις ενέσιμες μεσοθεραπείες και με τα λέιζερ. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να ξέρουμε ότι οι συνδυαστικές θεραπευτικές εφαρμογές, οι συνδυαστικές παρεμβάσεις του πλαστικού χειρουργού στο ιατρείο βγάζουν τα ιδανικά αποτελέσματα. Μάλιστα. Άρα, δηλαδή, είχαμε μείνει στην προηγούμενη εκπομπή ότι μπορεί μια κυρία, ένας κύριος μας παρακολουθεί και θέλει να επιλέξει μια ενέσιμη θεραπεία, μπορεί να επιλέξει ανάμεσα στο Botox, στο ιαλουρονικό, στη μεσοθεραπεία και στο συνδυασμό. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή με τα νήματα μας λέτε ότι μπορείτε να πετύχετε ακριβώς και το συνδυασμό, αλλά και με κάτι πιο ίσως μεγαλύτερης διάρκειας. Ακριβώς. Τα νήματα πετυχαίνουν με μεγαλύτερη διάρκεια αποτελέσματος. Αυτό που προσπαθούμε να πετύχουμε με τα νήματα είναι να αντιμετωπίσουμε και τη χαλάρωση και να βελτιώσουμε την εικόνα σε κάποιες περιοχές και του προσώπου και του σώματος, ώστε να φαίνονται πιο νεανικές, να φαίνονται πιο τεντωμένες, πιο σφριγγυλές. Γιατρέ μου, ιαλουρονικό ή νήματα? Συνδυασμός. Συνδυασμός και των δύο είναι η καλύτερη απάντηση. Τώρα, τα νήματα, για να έρθουμε στο θέμα μας, τα νήματα τα διακρίνουμε, όπως είπαμε, στα ανάρτησης ή lifting και στα νήματα τα απλά, τα μονόκλωνα νήματα, τα PDO, τα οποία τα χρησιμοποιούμε ως πλέγμα για να βελτιώσουμε την εικόνα συνήθως σε περιοχές του σώματος, όπως είναι οι περιοχές πάνω από τα γόνατα, όπως είναι οι βραχίονες, τα μπράτσα, όπως είναι η κοιλιά μας, όπως είναι η περιοχή στα πλευρά όπου υπάρχουν κάποιες ρητίδες ή κάποια χαλάρωση. Στο σώμα δηλαδή. Ναι, μπορούν τα πλέγματα, τα απλά νήματα μπαίνουν στο σώμα, όπως είναι η περιοχή των γλουτών, για να βελτιώσουμε μια εικόνα στους γλουτούς. Αυτά λοιπόν είναι τα απλά νήματα, είναι τα γνωστά PDO νήματα που χρησιμοποιούνται σαν πλέγμα. Το πλέγμα λοιπόν βελτιώνει συγκεκριμένες επιφάνειες, βοηθώντας τις να φαίνονται πιο τεντωμένες, πιο επίπεδες, αντιμετωπίζοντας χαλάρωση και ρητίδωση. Μάλιστα. Έτσι. Ναι, πείτε μου. Και μετά αξίζει να αναφερθούμε περισσότερο στα νήματα ανάρτησης ή νήματα lifting, που είναι αυτά που συνήθως ενδιαφέρουν περισσότερο τον επισκέπτη του πλαστικού χειρουργού. Μάλιστα, πείτε μας. Εγώ, ξέρετε, κάθε φορά μας τα περιγράφετε τόσο πολύ αναλυτικά, που και να σας αφήσω μόνο σας να τα πείτε όλο στον κόσμο και σε μένα, θα σας παρακολουθώ. Λοιπόν, τα νήματα πλέον είναι πιο βελτιωμένα στην εποχή μας. Υπήρχαν από παλαιότερα. Υπήρχαν προ 20 ετίας. Ήταν γνωστά με μία έτσι πολύ βαρύγδουπη έκφραση, χρυσές κλωστές. Τώρα πλέον είναι γνωστά σαν νήματα. Τα νήματα λοιπόν ανάρτησης, που είναι και αυτά που ενδιαφέρουν περισσότερο, διακρίνονται και αυτά σε κάποιες κατηγορίες. Είναι τα πιο απλά νήματα, τα οποία χρησιμοποιούνται και περισσότερο και είναι και πιο προστά στις τιμές. Εν συνεχεία
έχουμε μεγαλύτερη εξέλιξη, είναι πιο σύνθετα νήματα και φτάνουμε στα πολύ σύνθετα νήματα, τα οποία για να χρησιμοποιηθούν χρειάζονται χειρουργείο, χρειάζονται αίθουσα χειρουργείου. Εμείς, λοιπόν, άρα δηλαδή σαν επιλογή έχουμε και κάτι που έχουμε μπορεί πολλές να είναι επιλογές, και επεμβατικό. Έχουμε πολλές επιλογές, δηλαδή ξεκινάμε από τα πιο απλά μέχρι να φτάσουμε στα πιο σύνθετα νήματα, τα οποία μπορεί να είναι και κάπως επεμβατικά, γιατί χρειάζονται την αίθουσα του χειρουργείου. Γίνονται δηλαδή, καλό είναι να γίνονται με τη βοήθεια της μέθης και σε συνθήκες αποστήρωσης. Γιατρέ μου, πονάνε? Δεν πονάνε. Τη μέθη τότε τι χρειαζόμαστε? Τώρα ξέρετε, μπαίνουν οι ερωτήσεις. Μιλάμε για τα πολύ σύνθετα, τα οποία συνήθως δεν γίνονται παρά μόνο εάν τα ζητήσει ο πελάτης συγκεκριμένα. Και γιατί δεν γίνονται? Γιατί είναι προτιμότερο να κάνουν ένα mini lifting παρά να βάλουν νήματα. Πιο πολύ θα τους κρατήσει το mini lifting. Μου είχατε πει στην προηγούμενη εκπομπή ότι ο συνδυασμός δύο θεραπείων μπορεί να είναι και ένα mini lifting. Εννοείται κάτι τέτοιο ή πραγματικά κάτι επεμβατικό που έχει να κάνει αμιγώς με την διόρθωση με νηστέρι? Λοιπόν, θα σας πω. Τα νήματα, όπως είπαμε, είναι 3 κατηγορίες. Είναι η πιο απλή κατηγορία, είναι η μέση κατηγορία και είναι και η πιο εξελιγμένη κατηγορία που πάμε πλέον σε μικροεπέμβαση. Αυτήν την απορρίπτουμε, δεν γίνεται στο ιατρείο, μιλάμε τώρα για ιατρείο. Στο ιατρείο λοιπόν του πλαστικού χειρουργού γίνεται η πιο απλή κατηγορία, γίνονται τα πιο απλά νήματα, είναι πολύ εύκολη σαν διαδικασία. Η όλη διαδικασία από έναν έμπειρο πλαστικό χειρουργό δεν παίρνει περισσότερο από 1/4 της ώρας. 1/4, Ναι, μέσα σε δηλαδή, 1/4 της ώρας. Να δείτε τώρα. Πηγαίνετε, κλείνετε το ραντεβού σας στον πλαστικό ιατρό και μέσα σε 1/4 έχετε λύσει το πρόβλημα που σας στεναχωρεί, που κοιτιέστε στον καθρέφτη και πέφτει η διάθεσή σας, έτσι. Ναι, και μπορούμε να πούμε ότι τα νήματα αυτά lifting, ανάρτησης, εφαρμόζονται. Οι περιοχές του προσώπου που εφαρμόζονται είναι το οβάλ του προσώπου, να αντιμετωπίσουμε τη χαλάρωση που υπάρχει στο οβάλ, είναι η πιο συνήθις εφαρμογή στα νήματα. Αντιμετωπίζουμε την περιοχή των κροτάφων, αντιμετωπίζουμε την περιοχή που είναι κρόταφη και φρύδι για να ανασηκώσουμε και το φρύδι και τις παριές. Μάλιστα. Εντάξει. Αυτές είναι οι περιοχές του προσώπου που συνήθως εφαρμόζουμε τα νήματα ανάρτησης, τα νήματα lifting. Διαδικασία πολύ απλή, δεν υπάρχει πόνος, είναι ανύπαρκτος ο πόνος σε αυτές τις θεραπείες. Επιπλοκές δεν υπάρχουν, εκτός και αν θεωρήσουμε σαν επιπλοκή το ότι μπορεί να εμφανιστεί κάποιο μικρό πριξιματάκι ή ένας μικρός μόλοπας που θα διαρκέσει περίπου 1-2 μέρες το πολύ. Μα είναι και λογικό νομίζω. Αρκεί βέβαια αυτό θα πρέπει να το ξεχωρίσουμε, να το τονίσουμε, να γίνεται από τον ειδικό γιατρό και ο ειδικός γιατρός στην περίπτωση αυτή, όταν χρησιμοποιούμε νήματα, ο ειδικός γιατρός, ο καθήλυν αρμόδιος να εφαρμόσει τα νήματα είναι ο πλαστικός χειρουργός. Μάλιστα. Πολύ σημαντική παρατήρηση. Μην ξεχνάτε να μπαίνετε στο site του γιατρού www.kontogiannisThanos.gr. Γιατρέ μου, το αναβαθμίζετε συνεχώς το site, έτσι δεν είναι? Εννοείται. Μάλιστα. Μπορούμε οπότε να βρίσκουμε απαντήσεις σε όλα μας τα ερωτήματα. Μιλήσαμε για επιπλοκές. Λίγο, εγώ να είμαι ειλικρινής, γιατρέ μου, τα έχω λίγο μπερδεμένα. Γιατί? Ακούμε για τον Botox, ακούμε για το ιαλουρονικό, ακούμε για τη μεσοθεραπεία, για τα νήματα. Νιώθω ότι όλα αυτά κάνουν την ίδια δουλειά. Βέβαια, εσείς μας εξηγήσετε πολύ σωστά ότι το Botox τεντώνει, θεραπεύει την χαλάρωση. Τα πιο έντονα περιστατικά χρησιμοποιούνται νήματα κτλ. Στην κυρία και στον κύριο που μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή, τι έχετε να πείτε για όλα? Αυτό που θα πρέπει να μας μείνει είναι ότι τα νήματα αντιμετωπίζουν χαλάρωση και είναι τα νήματα που εφαρμόζονται στο πρόσωπο για να αντιμετωπίσουν τη χαλάρωση, είναι τα νήματα του lifting, τα οποία βοηθάν να ανασηκωθούν και να τεντώσουν οι δομές αυτές του προσώπου, οι οποίες είναι χαλαρές, όπως είναι το οβάλ του προσώπου, όπως είναι η περιοχή γύρω από τα φρύδια, όπως είναι η περιοχή στις παριές, έτσι, όπως είναι ακόμα και ο λαιμός, και εκεί μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Και πρέπει να διακρίνουμε ότι υπάρχουν και τα νήματα που χρησιμοποιούνται σαν πλέγμα, είναι τα πιο απλά νήματα. Τα συγκεκριμένα νήματα εφαρμόζονται στο σώμα και βοηθάνε ώστε το σώμα να φαίνεται πιο τεντωμένο, οι περιοχές που έχουν το πρόβλημα, χαλάρωση, συρρητίδος, οι περιοχές αυτές να φαίνονται πιο τεντωμένες, πιο ανανεωμένες. Γιατρέ μου, νομίζω και παίζει ρόλο και το υλικό που χρησιμοποιούν οι γιατροί, έτσι δεν είναι? Εννοείται το υλικό θα πρέπει να είναι το κατάλληλο, να έχει τα CE, να έχει την πιστοποίηση την ανάλογη, ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί άφοβα από τον πλαστικό χειρουργό. Αυτά τα υλικά είναι απορροφήσιμα υλικά, δεν δημιουργούν παρενέργειες. Μετά από ένα χρονικό διάστημα περίπου 3 μηνών το υλικό αυτό απορροφείται και το αποτέλεσμα κατά τη διάρκεια που απορροφείται το υλικό, επειδή όπως απορροφείται σχηματίζει κολαγόνο, το αποτέλεσμα
βελτιώνεται ακόμα περισσότερο με την απορρόφηση αυτών των υλικών. Άρα, ο γιατρός μου κάνει τις πάσες που θέλω να ρωτήσω. Γιατρέ μου, άρα, όταν γίνεται η εφαρμογή μιας τέτοιας θεραπείας, μετά το δέρμα είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Εννοείται. Από ό,τι αυτό είναι το πριν. ζητούμενο. Άρα, δηλαδή, μην φοβάται ο κόσμος που παρακολουθεί ότι θα κάνει νήματα και μετά θα βγει κάτι χειρότερο και όλα αυτά. Όχι, θα γίνει πολύ καλύτερο. Το αποτέλεσμα αρχίζει να φαίνεται αμέσως από την εφαρμογή των νημάτων, αλλά με την πάροδο του χρόνου δείχνει ακόμα καλύτερο το αποτέλεσμα και ολοκληρώνεται στο τρίμηνο περίπου που απορροφούνται τα νήματα και σχηματίζεται στη θέση του σκολαγόνο. Εκεί το αποτέλεσμα έχει φτάσει στο πικ. Μάλιστα. Δείχνει ακόμα καλύτερα. Γιατρέ μου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση.